να βρω. Γι' αυτό αποφάσισα από εδώ και μπρος να ακούω μόνο τη μάνα μου. Επιτέλους! Μια ώρα έκανα να βρω το γραφείο σας, μικρός ο δρόμος και δεν το ξέρει κανείς. Πού είναι αυτός? Ποιος? Αυτός ο Κώστα, πώς το λένε? Δεν έχει έρθει ακόμα. Βγήκε να σου στήσω τη μητέρα μου. Χάρηκα πολύ. Πέτει μια ώρα μου μιλούσε για σας. Έμεινε να μην μιλάει. Να δω άμα λείψω εγώ τι θα κάνει. Έτσι είναι. Μπλέκει με τον έναν τίποτα. Μπλέκει με τον άλλον τίποτα. Μίλα βρε πες του να σε παντρευτεί. Ντρέπομαι λέει. Βρε τι γράφεις απ' ντρέπεσαι. Ένα κουλούρι πας να πάρεις. Και σου λέει ο κουλουράς. Το έπιασες κύριε, θα το πάρεις. Σταμάτα ρε μαμά πια. Εγώ θα σταματήσω για αυτή που θα κάτσει αυτό το ποδούλισμα. Σταμάτα πια. Μας έχετε χιλιάδες φορές, τα ξέρουμε ήδη. Τα ξέρετε και όμως τα ίδια κάνετε. Καλό παιδί ο Κώστας μαμά. Για γάμος ούτε λέξη. Τι να κάνουμε αφού δεν τον αφήνει η μητέρα του. Και εσύ έχεις μάνα και να του πεις και εμένα δεν μ' αφήνει η μάνα μου. Το λες όμως, δεν το λες. Τι να κάνουμε, ντρέπομαι. Ντρέπεσαι, τότε θα το πω εγώ. Καλά πες τώρα, όχι μπροστά μου, έλα πήγαινε τώρα, Κοίτα να δεις. Πηγαίνω, εγώ πηγαίνω. Άσε με όμως. Δεν μου λες εσύ μικρή. Ανήπαντρο είσαι ή παντρεμένη? Ανήπαντρο. Και εσύ μωρέ ντρέπεσαι. Πες μου εμένα στα γρήγορα ποιος είναι και θα σε παντρέψα εγώ. Εμένα που με βλέπετε, 3 έχω τάψει. Άμα γίνουν το 4ο γάμο και το 4ο θα Έλα τάψω. μητέρα πήγαινε όμως πήγαινε. Πηγαίνω, αλλά εμένα να μ' ακούτε. Εγώ είμαι ηλεκτρικός εγκέφαλος. Ηλεκτρονικός εγκέφαλος μητέρα. Με πρίζα δεν είναι. Ναι, με πρίζα. Ηλεκτρικός είναι, πώς θα με διορθώσετε εσύ εμένα. Ορίστε μας. Απόλαυση είναι. Αγράμματη αλλά καπάτσα. Μου φαίνεται μας τα γράμματα μας έχουν φάει. Άσε που ο Ρωμιός φοβάται την αγράμματη γυναίκα. Δεν τη φοβάται, τον ενοχλεί στον εγωισμό του. Άντε πήγαινε τώρα στην Ερμετζή, σε περιμένει μια ώρα. Τι την κουβαλάς αυτή τη γραφομηχανή, βρε παιδάκι μου. Διέλυσε το μαγαζί ο άντρας μιας κυρίας και μας την πουλάει. Αλλά δεν μας κάνει. Όταν θα έρθει θα την επιστρέψω. Άσε με ρε μάνα να δουλέψω. Εντάξει, αγοράκι μου, θα σε περιμένω. Δεν έχω δουλειά. Όχι, σε πεθέρες. Βάσανα κι εσύ, Γίνεται μάνα δίχως βάσανα. Συγγνώμη, μαντάμ, δεν άκουσα καλά. Τι γίνεται, μάνα δίχως? Δίχως βάσανα λέω. Α, βάθανα, καλά άκουσα, βάθανα. Στην Ισπανία είναι εκείνη. Τίποτα, κάτι δικά μου λέω. Έχετε δίκιο, κάνε παιδιά σου. Και να έχεις αγόρι κάτι γίνεται. Με το κορίτσι τι γίνεται. Έχετε δίκιο, αλλά και τα αγόρια έχουν τους πελάτες. Άντε ρε μάνα, άσε με να εργαστώ επιτέλους, σε παρακαλώ, πήγαινε. Κόψε αυτό το ρε μάνα, άκου ρε μάνα. Από πού κατέβηκες παιδάκι μου, από τα βουνά όνομα δεν έχω. Να σου πω, το μανεκέ, ασφαλώς ήταν για τη γραφομηχανή, Μάνα. Εσύ κυρία μου είσαι για την... Ναι, εγώ είμαι και ήρθα να ξεκαθαρίσουμε. Θα την πάρεις ή δεν θα την πάρεις. Δυστυχώς δεν μας Τι χρειάζεται. θα πει δεν σας χρειάζεται. Έτσι που είναι, Πώς είναι δηλαδή. πολύ μεταχειρισμένη. Α, το κακό του το καιρό. Τι βρίζεις κυρία μου, τι βρίζεις. Μία ώρα τη χτύπαγα με το δάχτυλο και δεν έλεγε να πάρει μπρος. Θα σου λέγα τώρα. Τι να του πείτε καλέ. Έχει δίκιο, την είδα κι εγώ και τα χάλια της. Δεν μου λες κυρία μου, πια είσαι εσύ καιρό κατέβεσαι. Δεν της δώσω και το λόγο. Λοιπόν, είναι η μητέρα του κυρίου διευθυντή. Α, ώστε εσύ είσαι αυτή που δεν τον αφήνει να την πάρει. Α, μην τα βάζεις με τη μητέρα μου κυρία μου. Η κυρία Δεμετζή δεν τη θέλει. Σας το είπα και πριν, είναι πολύ μεταχειρισμένη. Το κακό της το καιρό κι αυτήν. Πώς να το κάνουμε. Τη δούλεψα κι εγώ και είδα. Τι είδες. Έλα κυρία μου, έλα. Πάρ' τη γραφομηχανή σου και άσε μας ήσυχους. Ποια γραφομηχανή. Αυτή είναι εδώ. Την πολύ μεταχειρισμένη μας έφερε να μας πουλήσει. Για την γραφομηχανή μιλάγατε τόση ώρα. Και γιατί θα ήθελες να μιλάμε για το καθηκάκι του. Συγγνώμη, παρεξήγησα. Καλέ, δεν πειράζει. Συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, τι λέγαμε και μας διέκοψε η παρεξήγηση. Έλα μητέρα, έλα. Άντε κυρία μου, άντε κυρία κρέμ καραμελέ. Ένα λεπτάκι, να τελειώσω τη συζήτηση και θα πει. Λοιπόν, κυρία μου, τι λέγαμε. Λέγαμε ότι το αγόρι όποτε θέλεις το παντρεύεις. Εμένα μου λες. Πώς είπατε. Άσε με εμένα, τα πατεριμά μου λέω, άσε με. Το κορίτσι. 2 έχω και το ξέρω. Λοιπόν, εγώ το αποφάσισα. Μία και δεν είναι ικανή να το τυλίξει από μόνη της, θα επέμβω εγώ, δεν γίνεται. Της είπα άλλωστε. Μπέτη της είπα. Τι της είπατε. Μπέτη της είπα, θα επέμβω. Αμάν. Η μάνα της Μπέτης είναι αυτή. Έτσι θα γίνει και αυτή. Κάτι φουκαριάρα την Μπέτη.
Θα κοντένει και θα απλώνει. Έρετη με περιμένει. Όλο σε λακκούβα θα κοιμάμαι στο κρεβάτι. Και δεν μου λέτε μαντάμ, συγγνώμη που επεμβαίνω κιόλας, αλλά τι θα κάνετε με τον κύριο που αναφέρατε προλίγου? Καταρχήν όλοι οι άντρες είναι βλάκες. Όχι κι όλοι, όχι κι όλοι. Έτσι, άντε μητέρα, πήγαινε τώρα, έχεις δουλειά εσύ. Τουλάχιστον αυτόν που βρήκε η κόρη μου είναι βλάκας και μισός. Α, για να προσέχουμε τα λόγια μας, έτσι. Εσένα είπε βλάκα. Μπορεί να μην είπε εμένα, αλλά μπορεί να είπε ένα φίλο μου. Κάποιον κολλητό μου. Φίλου σου, ξεφίλου σου, δεν μπορεί να μου εκθέτει εμένα έτσι το κορίτσι. Πολύ σωστά. Έλα, πολύ σωστά ήθελα να πω. Αχ, είδες μητέρα, θα κολλήσει κι εσύ. Άντε πήγαινε τώρα, δεν κάνω ακουστικά πράγματα, έχεις και την καρδιά σου. Αν δεν πρόκειται για το παιδί μου, εμένα δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Λοιπόν, τι θα κάνατε, μαντάμ? Α, φιρί, το πας για την κρυσούλα σου. Τι θες την κρυσούλα σου? Τι ήταν αυτό, μητέρα? Έκρηξης. Εσείς καταλάβατε πως εσείς είστε η γη? Δεν είμαι εσύ. Εσείς τι τέτοια. Κι όμως εσείς τι? Δεν εσείς τι λέω. Εσείς τι? Τι εσείς τι. Η γη εσείς τι? Καλέ, εγώ. Τι εσείς? Εγώ φθαρνήθηκα. Ωραία φτερνίζεσαι. Ναι. Παίρνω μεθαύριο για μια κατεδάφιση. Γίτσες. Άντε, γίτσες. Ευχαριστώ. Πείτε μόνο έναν αριθμό. 1.000.000. Έλα, μωρέ Κωστάκη, πού να μετράει η καημένη. Άστινα, μητέρα, να μετράει, πας και αδυνατήσει λίγο, άστινα. Όχι, 8 μαντάμ. 8. Άντε, για σένα 8. Ωραία. Α, Β, Γ, Δ, Ε, Ζ, Ι, Θήτα. Γίτσα. Σπύρος. Όχι Σπύρος. Ο Σπύρος αρχίζει Χριστού, δεν αρχίζει Χριστού. Ο αδερφός μου και λέω, το τυράκι μου. Λουκάκι και όλα τύπερα. Α, χρόνια του πολλά. Άστινα ρε μάνα να πάει στον αδερφό της στο μητήρι που τη θυμήθηκε. Λοιπόν, θα τον πιάσω και θα του πω. Ψέματα δηλαδή. Η κόρη μου είναι σε ενδιαφέρουσα. Με σένα έχει σχέση, άρα έχει υποχρέωση και πάρει. Α, μην μου πάρεις τέτοια τώρα. Ακούστε, αυτός δεν είναι σοβαρός λόγος τώρα. Πώς έγινε, δεν έχει σχέση δηλαδή. Σχέση, η κόρη σου που το είχε το μυαλό της. Κορίτσι είναι και παρασύρθηκε. Όλοι μαζί παρασυρθήκαμε. Άντε, μήτερα, πήγαινε, θα κολλήσει και εσύ, θα ξεχάσουμε τα ελληνικά μας εδώ πέρα. Να σου πω, είδα πως τις βάλουν τις παγίδες, από αυτά θέλω να σε γλιτώσω. Αλλά δεν ακούς εσύ, να την επατήσεις να δω τι θα κάνεις. Κοίτα τι βάζει με το μυαλό της. Να μπλέκθω εγώ με τίποτα τέτοια. Δεν είμαστε καλά. Πώς μου λες έτσι, παιδάκι μου, μη χειρότερο. Κάνω εξάσκηση. Μπορεί να χρειαστεί, δεν ξέρεις. Να μην ξέρω μια ξένη γλώσσα. Τόσο πλάκα δεν σε έχω βρε Κώστα. Τόσο δεν είμαι. Αλλά τη δώσουν τρέβα. Άντε, μητέρα, πήγαινε τώρα, και δουλειές, άντε. Καλά να χαιρετήσω και θα φύγω, παγώθηκε. Χαίρετε κυρία μου, χάρηκα πολύ και καλή νευτεριά στην κόρη σας. Τις δικές σας. Θα σου έλεγα τώρα, αλλά... Καλά να πάθεις, καλά να πάθεις. Γεια σου, μητέρα. Τσακ! Δεν μου λες εσύ. Αυτό εδώ είναι το γραφείο σου. Αυτό γιατί? Και γιατί δεν κάθεσαι εσύ και από την αρχή. Λογαριασμό θα σου Και δώσω. βέβαια θα μου δώσεις. Εσύ δεν είσαι ο Κώστας. Την πάτησες, κυρία Δόμνα, εγώ είμαι. Αλλά σε έφαγε η ξυπνάδα σου και η φλιαρία σου. Γύρισες, μητέρα. Γύρισα και ήρθα να τα πούμε ένα χεράκι. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Μας τα είπες όλα προηγουμένως. Άντε, πήγαινε από εδώ τώρα. Κώστα, πώς μιλάς στη μητέρα μου. Μα ξέρεις τι λογαριάζει να μου πει? Ότι είσαι δίθεν σε ενδιαφέρουσα. Έτσι τα έλεγε. Έτσι τα έλεγε. Αλλά έχει και κι αυτά η μητέρα μου που την πέραμε από το μέσα με φορείο. Άκουσε να σου πω Κώστα. Έλα, μητέρα, πήγαινε. Πηγαίνω εγώ. Αλλά έτσι και δεν σε πάρει και αυτό θα το ρίξω βιτριόλι. Αμάν, τα ματάκια μου. Και δεν ξέρω καρκοντεό να τη στήσω στην Ομόνια. Κορόιδευε εσύ και θα δεις. Έλα, μητέρα, πήγαινε. Πηγαίνω. Αμά, βρε Κώστα. Πω, αγία γυναίκα η τουλάπα. Κατά βάθος είναι ένας άγγελος. Ναι, το πολύ βάθος όμως. Είδες, κόλληθα κι εγώ τώρα. Έχει δίκιο, βρε Κώστα. Μ' αγαπάς, αγαπώ, τι θα γίνει με μας. Είσαι άντρας ή δεν είσαι? Ξέρω εγώ, είμαι ή δεν είμαι? Δεν ξέρω, αλλά έχω δουλειά τώρα.